Γιατροί, πραγματοποιούνται στο ιατρείο σας μικρά χειρουργεία και αν ναι, ποια είναι αυτά? Τέλεια ερώτηση. Και για ποιο λόγο είναι τέλεια? Γιατί ως πλαστική χειρουργοί έχουμε την ιδιότητα και μπορούμε με ασφάλεια να κάνουμε κάποιες μικροεπεμβάσεις στο ιατρείο μας, όπου είναι ασφαλής και μπορούμε να κάνουμε από την διάνοιξη μιας απλής κίστης, την αφαίρεση ενός λιπώματος, την αφαίρεση ενός σπήλου, ενός καρκινώματος, έως και μία άνω βλεφαροπλαστική που θα γίνει πάλι σε επίπεδο ιατρείου με τη χρήση τοπικής αναισθησίας. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό και πάρα πολλοί ασθενείς μας νιώθουν πολύ βολικά στο να γίνει μία μικροεπέμβαση στο ιατρείο δίχως να χρειαστεί να πάνε στην κλινική. Η κλινική πολλές φορές τους αγχώνει. Εδώ είναι λίγο πιο φιλικό το περιβάλλον. Σίγουρα είναι πάρα πολύ καθαρό το περιβάλλον του ιατρείου μας, προσέχουμε πάρα πολύ. Έχουμε κλίβανο, υγρό, κλιβανίζουμε τα εργαλεία μας, τις γάζες. Έχουμε λάμπες όπου ουσιαστικά περνάει ο αέρας του κάθε χώρου και έτσι με αυτόν τον τρόπο έχουμε παρόμοιες συνθήκες με αυτές ενός κανονικού χειρουργείου και φροντίζουμε πάντα να νιώθει άνετα ο ασθενής μας και να κάνουμε αυτές τις μικροεπεμβάσεις σε επίπεδο ιατρείου.